θα σας πω δύο λόγια, μια παραγραφούλα προφορική για ένα βιβλίο που έγραψα πριν από 2 χρόνια και που παραμένει επίκαιρο, άλλωστε δεν έχει περάσει τόσο καιρό ώστε να ξεπεραστεί, γύρω από τον αντιαμερικανισμό. Ο τίτλος είναι «Μόνοι στον κόσμο, ο αντιαμερικανισμός στην Ευρωπαϊκή Λογοτεχνία». Δεν πρόκειται δηλαδή για μια ανάλυση του πολιτικού αντιαμερικανισμού, του αντιαμερικανισμού ως αίσθημα ευρωπαϊκό ή παγκόσμιο στο πεδίο της πολιτικής, αλλά για μια ιστορία και μια επεξεργασία κειμένων ευρωπαίων συγγραφέων, ποιητών, διανοουμένων, που ταξίδεψαν στις Ηνωμένες Πολιτείες ήδη από το 17ο αιώνα. Τι βλέπουμε σε αυτό το βιβλίο? Το πώς η Ευρώπη είδε τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον νέο κόσμο, από τότε που ήταν ακόμα μια απεραντοσύνη ερυθροδέρμων και το πώς το ευρωπαϊκό βλέμμα εξελίχθηκε μέσα στους αιώνες. Τι έχει αυτό το ευρωπαϊκό βλέμμα? Έχει μισές αλήθειες και μισά ψέματα. Έχει μύθους, έχει προκαταλήψεις, έχει μαρτυρίες ταξιδιωτών που είχαν οπωσδήποτε και αυτοί κάποιες προκαταλήψεις στο μυαλό τους και στην όρασή τους. Επίσης έχει ένα αίσθημα ευρωπαϊκής υπεροχής. Αυτό το βιβλίο διατρέχει 4 αιώνες και σήμερα κατά κάποιο τρόπο δείχνει το πώς οι Ηνωμένες Πολιτείες μέσα από το δρόμο που έχει πάρει ο αμερικανικός καπιταλισμός και μέσα από τη θέση που έχουν λάβει μέσα στον κόσμο, έχουν απομονωθεί στην πραγματικότητα από αυτό το στοιχείο της ανθρωπότητας στο οποίο είχαν συμβάλει και είναι ο πολιτισμένος κόσμος. Εξού και ο τίτλος «Μόνοι στον κόσμο». Το πώς δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες με την πολιτική τους έχουν απομακρυνθεί από τον πολιτισμένο κόσμο.